Καλησπέριζω όλους στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνω κάτι διαφορετικό, δεν θα είναι σχετικά. Θα βάλω κάτι στη μηχανή. Θα βάλω κάτι στο κράνος. Αγόρασα μια ενδοεπικοινωνία κινέζικη. Μια δοκίμη θα κάνω, δεν είναι πολύ ακριβή. Μου στήγησε σε προσφορά που είχε τότε εκείνη τη στιγμή το Angibot. Μου στήγησε 9-10 ευρώ το πολύ. Είναι αυτή εδώ πέρα. Πήρα την κόκκινη και έχει 3 χρώματα. Θα δούμε τώρα πώς και τι. Εδώ είναι το κράνος. Το Next, το NX 100 και θέλω να δω. Τώρα θα δούμε τι παίζεται. Έχουμε τις οδηγίες, όπως πάντα, πώς και τι. Πώς το προφετείτε. Κλασικό, δεν έχει τίποτα. Στα αγγλικά είναι. Πάει αυτό. Έχουμε τη μονάδα. Είναι με κλίψεις, πολύ σφιχτό. Το κλίπ αυτό γίνει που να βάλεις και χωρίς κλίπ. Μετά εδώ φορτιστής σε τέψη, καλώδιο, τα ακουστικά και το μικρόφωνο, δεν τι είναι. Όπως βλέπετε έχουν βάλει μικρόφωνο το αυτό. Το μικρόφωνο είναι όμως δεν μου κάνει από ό,τι κατάλαβα, γιατί είναι για τα ακουστικά. Καλά είναι αυτό το μικρόφωνο, όμως είναι πιο πολύ για τέτοιο jet, δεν είναι για το δικό μου. Καλά, θα δω πώς το κάνω. Εδώ έχουμε τα μαξιλαράκια και τα άλλα διάφορα. Για το μικρόφωνο να μην ακούγεται πολύ. Το Easy Bliss Options και άλλα διάφορα μαξιλαράκια. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Κολλητά σκάτς. Ωραία. Ξεκινήσουμε τη διαδικασία να δούμε πώς θα το κάνουμε τώρα. Και εγώ πρώτη φορά το κάνω αυτό. Βάζουμε αυτό, από ό,τι βλέπω. Βάζουμε όλα τα μαξιλαράκια, όπως τα έχει δει, όπως τα έχει. Σε πόσο. Βάζει μια θέση και βρήκα τη μία θέση, καλά θα το κάνω έτσι. Πάμε και από την άλλη. Έχουμε και εδώ. Θα την περάσουμε κάπως στη θέση. Να δούμε τώρα. Το γύρω από αριστερά είναι αυτό, το μεγάλο πάει από πίσω. Οπότε πρέπει να το δοκιμάσω. Θα γίνει εδώ. Πολύ χώρο. Τώρα έχουμε χώρο μια χαρά. Μικρόφωνο αυτό δεν ξέρω πώς θα πάλι. Είναι για jet και δεν είναι για κανονικό. Μπαίνει εδώ κανονικό αυτό εδώ. Ωραία αυτό. Έχουν και όλες τα δικά τους και κολλάνε. Τα λόγια από εκεί, από πίσω, να μας ενοχλούν. Πάμε στο μικρόφωνο. Το κολλάμε και αυτό εδώ.
επόμενο και εδώ. Το τέτοιο και τώρα πάω να δω πώς θα το κάνω με το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο το κάνω διαφορετικά εγώ. Ναι, εκεί μέσα θα με ενοχλεί το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο θα το κάνω λίγο κάτω. Πώς θα πάει πιο κάτω. Μεγάλη ερώτηση. Περιμένω. Μια ερώτηση είναι και η απάντησή μου. Να το βάλω εκεί το μικρόφωνο. Ωραίος. Λάθος. Το λεγόμενο ότι κάναμε λάθος. Μεριά. Γι' αυτό και έχουμε. Αλλά θα το φτιάξω. Εδώ τα καλώδια. Το καλώδια. Τώρα το δεύτερο ηχείο. Μπαίνει εδώ. Για να μην με ενοχλούν. Με το ηχείο, με το μικρόφωνο, θα δω τι θα κάνω. Θα κουμπώσω να δω τι παίζεται. Πόσα φαίνονται τώρα αυτά εδώ. Εδώ. Μπήκανε. Τώρα πώς θα δουλέψουν να σου ασκούν. Αυτό το μαξιλάρι ποτέ δεν άκουσα.
Βγάλε. Όχι, το βγήκες. Βάλουμε τους σημάδες εδώ. Το δεύτερο σημάδι από εδώ. Κάπως έτσι βγει. Από ό,τι κατάλαβα το μικρόφωνο θα τσάτσα. Άμα βλέπεις. Για ποια αρχή καλό είναι. Κάπως έτσι μπήκαν όλα. Τα ηχεία εκεί μέσα, σωστά. Κάπως έτσι το λόγιο. Τώρα, μια επικοινωνία. Κανονικά εμένα το κράνος έχει από τη μάνα του. Μπαίνει εδώ η θέση για επικοινωνία. Αλλά η επικοινωνία αυτή στοιχίζει κάπως. Δεν είναι ότι φτηνή. Βγάζουμε τώρα το σύρμα για να βάλουμε αξιλαράκι να μην γρατζήσουμε το κράνος. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Так, παίρνουμε. Μπορώ να το βάζεις και λίγο πίσω, όποιος το βάλω εδώ, το βάλω εκεί. Αλλά επειδή δεν θέλω να γρατζουνίσω, το βάλω μόνο ισόψιος. Οχο, κοίτα πως κολλάει. Τάκ. Όμορφα και ωραία. Το βάλουμε πάλι με αυτό. Το βάλω πάλι με αυτό. Α, μπήκε και τώρα. Και τώρα το χειρότερο είναι να το βάλουμε εκεί μέσα. Κάτσε καλά. Σφίχτα έκαφτε. Τι έχουμε και λέμε. Το λόγιο συνδέθηκε. Έτσι. Για να πω τίποτα. Και τώρα μου μένει να δω πώς βλέπουμε και πώς ενεργοποιήθηκε. Και κάπως έτσι μπήκαν όλα και το μικρόφωνο εκεί κάτω σαν όπως είναι σαμπτζέ δεν με ενοχλεί, μια χαρά είναι. Γι' αυτό η επόμενη φορά θα το κάνω μια δοκιμή όπως δουλεύει. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.